που ξεκίνησα το recording, χτες έφτασαμε ως το article newspaper article task 2. Λοιπόν, και είχα φωσφορίσει που σταματήσαμε. Για... Θυμάται κάποιος να μου πει που σταματήσαμε, γιατί μου βγάλει το φωσφορισμένο τώρα κάποιο λόγο. Τούτον έκαναμε το σίγουρα, τούτον έκαναμε το. Κάπου θα με έμειναμε. Τούτον. Νομίζω, ναι. What are the advantages of playing online sports rather than physical, real-world sports? Τούτον έκαναμε το. Λοιπόν, όσοι ελείπετε χτες, πρέπει να πείτε το recording και να θυκευάσετε ως τη σελίδα... ποια είναι η σελίδα τούτη? Σελίδα 13. Εντάξει, λοιπόν. Within your own family, are there conflicting opinions regarding online gaming? What are those opinions? Τούτον διαβάσαμε το χτες. Λοιπόν, ήταν το κλασικό, ας πούμε, είναι να πεις μέσα στην οικογένεια σου. Εντάξει, είναι και κανέναν από εσάς που δεν διαβάσαν το article, που δεν πρόλαβε να δει το βίντεο, δεν ξέρει το article για το πράγμα μιλά. Γιώργο μου, σε προλαβες? Δεν προλαβες. Εντάξει, το article, Γιώργο μου, πρέπει να διαβάσεις, μιλά για, και να δεις το βίντεο, μιλά για online gaming, που ονομάζεται e-sports, και διαγωνισμών μεταξύ ατόμων που παίζουν online gaming. Και ονομάζονται αντί athletes ή athletes. Online athletes. Εντάξει. Και άνοιξε μια ακαδημία η οποία έχει στόχο να εκπαιδεύσει online athletes για να μπορούν να παίζουν online FIFA, online football, online sports και online games, να κάνουν compete with each other, αλλά στην πραγματική ζωή, πραγματικά sports, αλλά σε online sports. Τούτο είναι το article. Και τώρα ρωτάμε μας την ερώτηση. Within your own family, are there conflicting opinions regarding online gaming? Δηλαδή, στην οικογένεια σου και κάποιους που στηρίζουν και κάποιους που δεν στηρίζουν το online gaming. Υπάρχουν αντιφάσκουσες γνώμες. Και ποιες είναι? Ως συνήθως οι γονείς μουρμουρούν και θέλουν. Ως συνήθως εσείς θέλετε να παίζετε. Γι' αυτό να βάλω το έτσι, γιατί παραπάνω, in most cases, it's like that. Okay. My parents believe that playing online games for many hours is not healthy. They try to convince me convince me and my siblings to get out of the house and play a real-life game instead, such as traditional football than virtual FIFA. They always say that football in video games helps you only train your brain, such as your reflexes, τα αντανακλαστικά σου. Αν δεν ξέρετε τι σημαίνει reflexes, γράψτε εδώ. Στο φυλάδιο σας, στη σελίδα 13. But in real life football, they believe your brain and body need to work at the same time. Είπαμε το χτες τούτο. Ότι στο πραγματικό ποδοσφαιρό δουλεύει και το σώμα και το μυαλό, ενώ στο online παίζει μόνο το μυαλό. Εντάξει. My parents always warn us not to get addicted to online gaming because they say that they have heard of cases where youngsters, νεαρά άτομα, είπαμε το χτες τούτο, get so addicted to online gaming that they forget to eat, ξιάνουν να φάσει, να κάνουν ντους και να κάνουν οτιδήποτε καθήκον έχουν π.χ. τα μαθήματά τους. Shower and they neglect all their duties. Sometimes they should to us. They should, μάλλον πρέπει να γράψω push us. Διορθώστε το. Push us. Ή shout at us. Sometimes they should push us to stop playing video games in order to do our homework. Μέσα στη σελίδα 13.
On the other hand, me and my siblings believe that online gaming is a very promising field. Είναι πολλά υποσχόμενο, ένας πολύ υποσχόμενος τομέας. Άρα, η ερώτηση είναι, εσείς που έρθετε τώρα και πάστε τούτοι, εντάξει. Οι γονείς πιστεύουν άλλα και τα παιδιά πιστεύουν άλλα. Εντάξει. Λοιπόν, a very promising field, θυμάστε τι σημαίνει, να το γράψω. Πολλά, η online, Λορέντζο, τι σημαίνει very promising field. Πολλά υποσχόμενος τομέας. Έχει πολύ δυναμική για εξέλιξη. We love online gaming and we try and we find it very enjoyable. Να βάλουμε μια διόρθωση, νοσείς ήρθετε τώρα, κάναμε μια διόρθωση στη σελίδα 13, δαμε. Λοιπόν, we love online gaming and we find it very enjoyable. We will not mind to become professional gamers in the future. We have heard that some online gaming professionals take a lot of money evaluating games or designing and programming online games. So τώρα είναι αλήθεια ότι τώρα δίνουν πολλά λεφτά σε τέτοιες δουλειές. We also believe that the emergency σημαίνει. Δεν πάντα το emergency. Η ανάδυση. Το να αυκείς στην επιφάνεια κάτι, γράψτε το. Το emerge, ναι. Ξαναπάμε και χτες για το Metaverse. Εντάξει, ότι να βοηθήσει τα online games, γιατί να γίνουν 5D, 6D. The emergence of the, γράψτε τα με the Metaverse. Γιατί είναι μοναδικό πράγμα, και αν κάτι μοναδικό βάλουμε το τι. Will render, το render ξέρετε τι σημαίνει. Τι σημαίνει το render, Ιωακή μου. Το render τι σημαίνει. Θα καταστήσουν, σελίδα 13 στην ερώτηση τι. Αριστερά. Εμένα στο δικό μου, σελίδα 13, μπορεί επειδή γράψαμε λόγια πράγματα χτες, αλλά τι γίνεται ρε φίλια. Μπορεί να το τύπω σε ένα άλλο που συγκρέγες σημαίνει. Λοιπόν, σελίδα 14 εσείς, εγώ 13. Το render σημαίνει θα καταστήσει, δηλαδή θα κάνει, εντάξει, θα μετατρέψει. Online will render online gaming even more dominant. Dominant τι σημαίνει. Κυριαρχεί, μπράβο. Άρα να κυριαρχήσει ακόμα παραπάνω στην αγορά. Να γράψετε, αν θέλετε, in the entertainment. Θέλω να γράψετε even more realistic και να γράψετε and dominant in the entertainment market. Στην αγορά της διασκεδάσης. Since, τούτο θα θέλω να το κάνετε λίγο πιο καλό. Since online games in the metaverse will feel real. Θα έχουν την αίσθηση του αληθινού. Mark Zuckerberg speaks about a 5-dimensional experience which will make users feel the metaverse is a real-life experience and this will make multi-dimensional online gaming even more exciting. Ξέρετε χτες, επειδή έχει ερώτησεις που είναι παρόμοιες. Εντάξει. Λοιπόν, επειδή το κείμενο, για όσους δεν το διαβάσαν το κείμενο, δεν το ξέρουν, το κείμενο μιλάει για online gaming και competing σε online games και έχει σχέση να κάνει με τεχνολογία. Τούτη η ερώτηση λέει, in your opinion, what impact will technology have on jobs in the next 20 years? Τούτον εξάμεσα συζητήσαμε τότε στο Proficiency, στο Success, θυμάστε? Τούτον, εν το κεφάλαιο του e-sports, ναι, και πήραν τον άπημα παρακάτω, δηλαδή, εκτός που το e-sports, ρωτάτε για την τεχνολογία. Ναι. Γι' αυτό πρέπει να διαλέξεις ποιο κείμενο προτιμάς, στο τέλος του μαθήματος. Λοιπόν,
In your opinion, what impact will technology have on jobs in the next 20 years? Ξανακάμε και στην έκθεση μας τούτο, εντάξει. Technology and artificial intelligence will, on the one hand, create a shift towards computer-oriented professions. Ξαναπάμε το σταύρο μου τούτο, ναι. Such as robot engineering, but on the other hand, they will replace all the workforce and will create unemployment. Άρα, όπως ξανασυζητήσαμε και με τον Σταύρο τον Νικολάου στη Σωτήρα σε ένα μάθημα, να δημιουργηθεί ένα shift προς στα επαγγέλματα που έχουν σχέση με robot engineering, με programming κτλ. Τούτο είναι το ένα impact που να έχει. Αλλά το άλλο impact, το μακροπρόθεσμο, είναι ότι να δημιουργήσει και ανεργία. This trend is already happening and will become more and more prominent in the next 20 years. Θα γίνει πιο έντονο, prominent. Αν το ξέρετε, γράψτε το. Και φέρνουμε παραδείγματα. Ας πούμε, όταν ήσασταν στίγματα, ξεκάμε ένα κεφάλαιο για robot cop, για robot nurse, για robot fireman, θυμάστε το. Ας σας δείξω εικόνες να το θυμηθείτε. Θυμάστε το κεφάλαιο μου κάναμε που ήσασταν FCE, που ήσασταν. FCE, στίγματα. Anyway, τότε ξανακάμε τα που ήσασταν πιο μικροί. Λοιπόν, φέρνει διάφορα παραδείγματα από ρομπότ τα οποία πιάνουν τις δουλειές των ανθρώπων. Εντάξει. Λοιπόν, robot cops που είναι robot policemen are already patrolling the streets. Δηλαδή, τούτη δαμε η απάντηση είναι καλή. Τώρα, τούτα είναι έξτρα, οτιδήποτε θυμηθείτε που τούτα είναι καλό. Robotic bomb diffusers are now taking over this dangerous job. Άρα έχουμε παραδείγματα. Robot policemen. Robotic bomb diffuser. Ο bomb diffuser τι είναι? Απενεργοποιητής βόμβες που είναι καλό πράγμα να τα κάνουν τα ρομπότ τη δουλειά, γιατί σκοτώνουν οι άνθρωποι πολλά επικίνδυνη δουλειά. Robotic nurses are now taking the pressures of patients and robotic cleaners are cleaning the aisles στους διαδρόμους in modern hospitals. Cashiers are reducing in number as they are replaced by self-service machines. And robot cashiers, βάρτε να νέσταμε, τελειπρεθυντικό. Factory workers, cleaners, nurses, vehicle drivers. Factory workers, cleaners, nurses, vehicle drivers, phone operators. Που απαντούν τον τηλεφωνικό, απαντάς ο τηλεφωνητής και μιλά άνθρωπος. Truck drivers, αρέστοι. Receptionist. Bank tellers. Bank tellers είναι ο κοινός που σε εξυπηρετά στην τράπεζα, όχι τα άτομα που μέσα οι τραπεζικοί που κάνουν τα finances, μπροστά στην τραπέζα, στο reception. Reporters. Pilots are only a few professions threatened by technology and the emergence of AI in the near future. Το AI είναι στην τομογραφία του artificial intelligence. I believe that the AI will be everywhere and will affect almost all sectors of the society. It will be present in the police, army forces, and the emergency services. Thinking robots will be doing the dangerous jobs such as firefighters, lifeguards, that will rescue people in dangerous situations. Αυτό είναι πολύ καλό, γιατί βάλτε τη ζωή τους σε κίνδυνο ο lifeguard, ενώ το ρομπότ είναι ρομπότ. Soldiers, και το soldiers, μας συμφέρει να βγαίνουν οι άνθρωποι να σκοτώνονται, ναι. Police officers, bomb diffusers, και το είπαμε το πριν, so that humans can stay safer. Τούτο είναι καλό. Λοιπόν, για παράδειγμα, τούτο έχει emergency services robot. It's a remote controlled robot that races through the water 10 times faster than any human swimmer. And she can drag you back to the shore. And she can keep you afloat until a lifeboat picks you up. Εντάξει, άρα έχουμε live, είπαμε ότι έχουμε ναυαγοσώστη ρομπότ, εντάξει, εκτός που το fireman. Lifeguard. Εντάξει, σαν το lifeguard. Πάει και πιάνεις και αφήνεις στην επιφάνεια, ώσπου να έρθει
Έναν πλοίο να σε πιάσει. Λοιπόν, ύστερα έχουμε την Octavian, που είναι robot firefighter. Το καλό του ρομπότ είναι ότι ποτέ δεν τα παράτα. Ώσπου να καεί, σβήνει φωτιά. That never gives up. It battles through the smoke and flames to put out fires that would be far too dangerous for human firefighters. On the RoboCops. RoboCop will soon be patrolling your neighborhood as police forces around the world take advantage of technological advances to fight crime. Λοιπόν, δεν ξέρω ανάγκη ναι, το σπούτο ρόμπο. Έχουμε US police departments are getting their very own ex-army robots for situations that are too risky for a human being. Άρα έχουμε στο στρατό ρομπότ που πηγαίνουν να αναλάβουν situations που είναι πολλά ρίσκοι για ανθρώπους. The throwbot is a pocket-sized robot that the police will throw around corners to check out who or what is waiting for them. Άρα έχει κάμερα πάνω και ρίχνουν τους στις γωνιές για να δουν ποιος τους περιμένει. The packbot and the talon can defuse a bomb just as well as any bomb disposal expert. The only thing the forces of law and order don't have is a robot judge yet. Δεν υπάρχει ακόμα ρομπότ δικαστής. Επίσης, έχουμε AI robots present in the transportation of people and goods, στα μεταφορικά. Autonomous, driverless self-driving vehicles, trains or planes will one day ferry us, θα μας μεταφέρουν, from place to place. I believe this is also the case with the lines underground, ultra-high-speed transit and autonomous vehicles. Υπάρχουν αυτόνομα οχήματα που μπορούν capable of transporting residents across communities in less than 20 minutes, δηλαδή χωρίς οδηγό. Μόνα τους, είναι αυτόνομα, έχουν δικό τους intelligence. Mail carriers, έχουμε και ταχυδρόμους that will be using GPS maps to find specific addresses. Άρα, δεν θα χρειάζονται άνθρωποι ταχυδρόμοι, να τα κάνουν τα ρομπότ. Travel agents will be smart computer programs. Ήδη ξεκίνησαν και κλείουν τα τουριστικά γραφεία, ναι, γιατί γίνουν και δουλειά μέσα των computers. Να σε κλαμούν. Τα τουριστικά γραφεία ξεκίνησαν και κλείουν. Που μπορεί να κλείσεις μέσω των προγραμμάτων πλέον. Το ταξίδι σου και χρειάζεται βοήθεια να πάει σε ταξιδιωτικό γραφείο, όπως παλιά. Επιέναν οι γονείς μας. Τι? Μπορεί να μόνο κάποιος που καταλάβει που τεχνολογία να μην μπορεί να κλείσει μόνο στα εισιτήρια του. Κάνουν πολλά αδαΐζε, ναι. Είναι ξενοδοχεία του. Manufacturing, στον κατασκευαστικό τομέα. Τα ρομπότς τι είναι να κάνουν. Θα δουλεύουν μαζί με τους ανθρώπους. AI-powered robots working alongside humans will be performing a limited range of repetitive and boring tasks like assembly, putting parts of products together and stacking. Στίβαγμα. Δηλαδή, boring task, γιατί ένας άνθρωπος να κάθεται να κάνει ανιαρά πράγματα, δηλαδή, ας πούμε, να πιάνει και να κάνει stacking, να στιβάζει τα κουτιά μέσα στα φορτηγά, δεν να μην το κάνει ένα ρομπότ. Αφού οι άνθρωποι μπορούν να κάνουν άλλα πιο εύκολα πράγματα. Να κάνουν τα πιο εύκολα τα ρομπότ. Λοιπόν, healthcare. Robotic surgeons and robotic nurses. Τώρα να ξαναείπαμε τα. Even the best surgeon's hand sometimes shakes while operating on a patient. Ήδη έχουμε τη ρομποτική στις χειρίσεις και είναι πολλά πιο ανεβασμένη το quality. Soon, though, patients will wake up after surgery knowing that the steadiest of robotic arms will have been operating on them. Άρα, να κάνουν εγχείρηση τα ρομπότ γιατί έχουν πιο σταθερά χέρια. Meanwhile, in another part of the hospital, a robot nurse will be taking a patient's pulse, τον παλμό and temperature, and then emailing their medical history to a specialist in another country. Γιατί να πιάνει, δεν ήταν εύκολο να πιάνει τον παλμό, γιατί να τον πιάνει νοσοκόμος, ή να μην κάνει κάτι άλλο νοσοκόμος, και να τον πιάνει ρομπότ. Φυσικά, μπορεί για ανθρώπους που θέλουν να κάνουν απλές δουλειές, γιατί δεν τους εκφράζει να κάνουν κάτι δύσκολο και να χάσουν τις δουλειές τους. In the corridor, a fleet of robots will be hard at work, θα δουλεύουν σκληρά day and night. Fleet είναι ο στόλος.
Collecting dirty sheets, καθαρίζοντας δηλαδή, delivering clean ones and handing out food. These robots won't replace humans, but they will allow the human staff to get on with saving people's lives. Εντάξει, μπορώ να πάρει και έτσι. Λοιπόν, nascent σημαίνει promising, εντάξει, πολλά υποσχόμενος. In the comparatively AI nascent field of healthcare, diseases will be more quickly and accurately diagnosed, drug discovery will be sped up, θα αυξηθεί τα ταχύτητα του να ανακαλύπτουν νέα φάρμακα. Robotic hands and equipment will be performing operations, surgeries more accurately and steadily. Virtual nursing robotic assistants will be monitoring patients, and big data analysis will help the creation of a more personalized patient experience. Τι είναι τα virtual nursing robotic assistants? Τούτο είναι το εννοεί βοηθός νοσοκόμου. Εντάξει, που είναι virtual, να ελέγχει, ας πούμε, το ζάχαρο του patient, τον παλμό του patient, την πίεση του, να κρατά έναν record για να αν έχει κάποιο πρόβλημα να ενημερώνει το γιατρό. Και να κάνει ανάλυση στον data. Εντάξει, και το πράγμα να κάνει personalized patient experience, δηλαδή ο κάθε patient να έχει το δικό του, να παρατηρείται από δικό του ρομπότ, personally, εντάξει, ούτως ώστε να μπορεί άλλο να έχει τρέχει μια νοσοκάμα να τα κάνει τα ούλα συνέχεια, και άλλο να έχει ένα πρόγραμμα που να τον παρακολουθεί συνέχεια, 24/7, και τη νύχτα και το πρωί συνέχεια. Λοιπόν, robots will be taking a lot of chores so that the healthcare practitioners will be able to focus on their job better. In education, the textbooks will be digitized with the help of AI. Virtual AI tutors will be assisting human instructors. Δηλαδή, τα βιβλία να γίνουν ηλεκτρονικά και να έχει ηλεκτρονικούς καθηγητές που να βοηθούν τους πραγματικούς καθηγητές. Και έχουν facial analysis, το οποίο το gorgeous σημαίνει πιάνει και μπορεί να αναλύσει τα emotions of students to help determine who is struggling or bored and better tailored. Π.χ. τώρα εγώ κάνω μάθημα. Δυστυχώς πρέπει να βλέπω πάνω στο κομπιούτερ για να σας εξηγώ ένα που διαβάζω. Δεν μπορώ να βλέπω τα μάθηκα σας συνέχεια. Να έχει έναν assistant που να σας βλέπει και να σου πει να είναι το πιάτο του καθηγητή. Η θέκλα είναι καλά. Δεν στάξε. Επειδή φέρτης νερό, ας πούμε. Να κάνει, επειδή εγώ τώρα το πράγμα είναι, κατάλαβες. Δεν μπορώ συνέχεια να κάνω έτσι, ας πούμε. Άρα, να αναλύει τα emotions των μαθητών και να δει ποιος δυσκολεύεται, ποιος απαραίτηκε. And better tailored και να προσαρμόσει καλύτερα στις ατομικές ανάγκες. Λοιπόν, στα media. Οι journalists θα αντικαταστηθούν by AI robots, δυστυχώς. Και they will be posing questions, θα θέτουν ερωτήσεις and recording down and even transcribing the entire conversation. Δηλαδή, έχει ένα ρομπότ το οποίο είναι να κάνει ερωτήσεις και να κάνει ηχογράφηση ταυτόχρονα. Δεν θα χρειάζεται καν ο άνθρωπος. Journalism is harnessing, συνδέεται, να μάζει, AI and will continue to benefit from it. Media companies will use AI technology to help make quick sense of complex financial reports and to predict what news stories would bring the most revenue, harnessing εκμεταλλευόμενοι the date of various polls. Με λίγα λόγια, υπάρχουν προγράμματα τα οποία αναλύουν ποιου είδους νέα, gossiping, οικονομικά, πολιτικά, να φέρνουν τα παραπάνω κέρδη. Εντάξει, βάσει διάφορων polls, βάσει διάφορων ερευνών
και να μπορούν, ας πούμε, να ξέρουν οι δημοσιογράφοι και οι editors ο κόσμος τι προτιμά. Γιατί είπαμε ότι κάνουν ανάλυση την ώρα που ο κόσμος χρησιμοποιεί τα media, τα cookies, που πιάνουν τα προγράμματα που τα κινητά μας και ξέρουν, ας πούμε, ότι π.χ. ο Ανέστης σήμερα έμπηκε και έφτιαβασε για νέα το ποδόσφαιρο. Σημειώνεται το πράγμα. Οκ, έχουμε 50 χρήστες που θέλουν να φτιαβάζουν για ποδόσφαιρο. Έχουμε 30 που θέλουν να φτιαβάζουν, ήταν τα polls, σαν τις έρευνες που γίνονται. Έχει 30 που φτιαβάζαν για beauty και fashion. Έχει άλλο 100 που φτιαβάζαν πολιτική. Ποια ημερομηνία, ποια ημέρα του μήνα. Άρα, οκ, στις αρχές του Ιούνιου ο κόσμος έχει παραπάνω διάθεση να διαβάζει πολιτικά, να βάλουμε πολιτικά. Άρα, πιάνει τα vibes του κόσμου το πρόγραμμα και ύστερα διάτω στον editor, ο editor ξέρει τι πρέπει να βάλει για να ανταποκριθεί ο κόσμος. Λοιπόν, άρα, predict what news stories would bring the most revenue. Εντάξει, harnessing the data of various polls. Customer service and other services. Εντάξει, η δαχτυλογραφία πεθάνε, σίγουρα. Telephone operators, τώρα κάνεις copy-paste την τεχνολογία, ναι. Παγιά δαχτυλογράφοι πρέπει να πιάσουν ένα βιβλίο και να γράψουν, να κάνουν ακόμα ένα, με ώρες δαγιώς. Τώρα κάνεις copy-paste. Ή χτυπώνεις το βιβλίο πολλές φορές με τη φοροτυπική. Δεν χρειάζεται να είσαι δαχτυλογράφος. Εντάξει, typist. Δεν θα είναι το επάγγελμα. Λοιπόν, telephone operators and telemarketers are being replaced by robocalls. Είναι πολλά ενοχλητικό. Σπάζει μανέβρε με νοβαντούν, το ρομπότ και μηχανές και αυτόματοι τηλεφωνητές. For example, Google is working on an AI assistant that can place human-like calls to make appointments at, say, your neighborhood hair salon. Άρα να έχει ένα ρομπότ το οποίο να σου κλεί ραντεβού στο σαλόνι της γειτονιάς σου. Να απαντά ο Google Assistant και να σου πει θέλεις να σου κλείσω ραντεβού. Οκ, πού θέλεις, εντάξει, οκ, σου κλείσει. Να δω αν έχει διαθέσιμα. Λοιπόν, in addition, the system understands. Εκτός από λέξεις, λέει, in addition to words, the system understands context and nuance. Συμφραζόμενα και έννοιες. Δηλαδή, είναι έξυπνο. Λοιπόν, τούτο είπαμε το πριλίο. Typists will become antiquated. Antiquated σημαίνει να γίνουν αντίκες, να γίνουν εξεπεραστούν. By voice recognition programs that write while you speak. Moreover, you can easily reproduce text by copy-pasting it. Επίσης, τα robots θα κάνουν πολλές επαναλαμβανόμενες δουλειές ρουτίνας, repetitive routine jobs in this sector, μέσα στον τομέα του customer service, such as bank tellers, ταμείας τραπεζάς, cashiers, customer service assistants, βοηθός εξυπηρέτησης πελατών, receptionist, waiters. Λοιπόν, μετά έχουμε data entry associates will be replaced by data entry software, removing the need for humans to do the job. Δηλαδή, έχεις ένα λογιστή σε λογιστικό γραφείο και περνάς σου τα έξοδα και τα έσοδα μιας εταιρείας στον balance sheet. Εντάξει, να το κάνουν, αντί να το κάνει ένας associate, δηλαδή ένας συνεργάτης σου το πράγμα που το έχεις για να σου περνά τα δεδομένα, να το κάνει το ρομπότ. Εντάξει, άμα λέμε ρομπότ, δεν σημαίνει ότι πρέπει να είναι σε σχήμα ανθρωπομορφών το ρομπότ. Δηλαδή να φαίνεται σαν ρομπότ. Ένα ρομπότ μπορεί να είναι το πρόγραμμα μέσα ένα κομπιούτερ ένα ρομπότ. Δεν είναι ανάγκη να μέσα να περπατάτε να κάνει έτσι. Εντάξει. Λοιπόν, άρα να περνούν αυτόματα που ρομπότ τα data. Λοιπόν, it is forecasted that by 2025, thinking robots will be doing more tasks than humans.
Παιδιά, από το 2025 θα κάνουν παραπάνω task από τους ανθρώπους τα robots and will handle 52% of current work tasks compared to the 71% that humans do today. So humans will be handling only 48% of the current tasks. However, that does not mean that humans will be left without work. In fact, however, that does not mean that humans will be left without work. In fact, robots may give us more free time to do the things we like and may give us a chance to deal with complicated creative tasks that AI is still not ready to perform. Τούτο είναι βραχυπρόθεσμα, μακροπρόθεσμα, όμως το AI να γίνει τόσο πολλά προχωρημένα, να προεκθεί τόσο πολλά advanced, που να μπορεί να κάνει σχεδόν τα πάντα. Πιστεύω ότι θα μπορεί ένα ψυχολόγος ποτέ όμως. Τα ρομπότ δεν έχουν emotions, δεν μπορούν να ψυχολογίζουν ανθρώπους. The World Economic Forum believes that AI will not cause unemployment, but only a seismic shift, μια σεισμική μετάβαση in the way humans work alongside machines and algorithms. Τούτο που πιστεύει και ο Σταύρος, εντάξει, επέμενε ο Σταύρος ο Νικολάου, ότι δεν θα φέρουν ανεργία τα κομπιούτερ, ότι είναι απλά να αλλάξουν τα πράγματα. Alongside robots, 133 million jobs are expected to be created and να δημιουργηθούν καινούργιες δουλειές λόγω του ότι υπάρχουν τεχνολογίες σε υψηλό βαθμό στον τομέα τζίνου. 130 million jobs. Λοιπόν, 100 million jobs are expected to be created by 2022. Λοιπόν, τούτον επειδή ήδη τώρα έχουμε 2022, δεν κολλά να το γράψουμε έτσι. Βάλουμε, διορθώσω το λίγο, millions of jobs are expected to be created in the near future compared to more jobs καλύτερα να το γράψετε έτσι, γιατί δεν είναι ανάγκη να θυμάστε από τους αριθμούς. Λοιπόν, δάμε, λέει, εδώ λέμε ότι παραπάνω δουλειές θα δημιουργηθούν στο κοντινό μέλλον σε σχέση με αυτές που θα χαθούν. That is, more jobs will be created than the ones that will become obsolete. Από αυτές που θα εκλείψουν. On the other hand, some people believe that robots will take over humans. Από την άλλη πλευρά, κάποιοι πιστεύουν ότι τα ρομπότ θα καταλάβουν τους ανθρώπους and will want to control them and rule humanity. This seems like a distant scenario, but there are some people who believe it. Of course, something that will obviously happen based on the above analysis is that humanity will be heavily reliant on AI technology to such an extent that if an AI system broke down, that would easily cause chaos. Δηλαδή, σίγουρα να είμαστε τόσο εξαρτώμενοι από την τεχνολογία που αν σπάσει ένα σύστημα τεχνολογικών ή artificial intelligence, να προκληθεί χάος. Και follow-up question, υπογραμμίστε τη γιατί είναι εγκυκλωμένη. Λοιπόν, τώρα, εγώ είπα τώρα στους χθεσινούς, τούτα είναι πάρα πολλές ιδέες. Εγώ θέλω να τα διαβάσετε μια φορά ανάγνωση και ύστερα θέλω να διαβάζετε την ερώτηση χωρίς να βλέπετε το φυλάδιο. Δηλαδή, μόνο την ερώτηση.
μπροστά από τον καθρέφτη. Και θέλω να προσπαθήσετε μόνοι σας να απαντήσετε την ερώτηση, χωρίς να βλέπετε το φυλάδι. Η απάντηση που είναι να δώσετε μια ολοκληρωμένη απάντηση, κολλάτε. Αν κολλάτε, να ξανασκευάσετε τις σημειώσεις για να πιάσετε ιδέες. Αν δεν κολλάτε, να βάλετε νη και να πάτε παρακάτω. Άρα, δεν είναι ανάγκη να πείτε τα ίδια πράγματα. Εμείς έβαλαμε ιδέες κάτω τώρα. Εντάξει. Το θέμα είναι να πιάσετε αρκετές ιδέες, ώστε να μην κολλάτε, να έχετε κάτι να πείτε. Δεν θέλω παπαγαλίες. Εντάξει. Λοιπόν. Μπορείς, ας πούμε, να υπογραμμίσεις με το highlights από τα σημεία που σου αρέσουν, Μαρία μου, και να πεις εγώ να είστε στο παστούτα. Δηλαδή, αλλά και πάλι, έχετε κριτική σκέψη. Νομίζω ότι θα κάνετε μια ανάγνωση να μείνουμε στον λάθος σας και την ώρα να σας κάνουμε την ερώτηση, να έχετε κάτι να πείτε. Φτάνει να μην κολλάτε. Γι' αυτό θέλω να το διαβάσετε ώστε να μην κολλάτε. Πρέπει να έχετε λεξιλόγιο για να μην κολλάτε. Να μένει το λεξιλόγιο. Να στο φυλάδιο σας. Εντάξει, ρωτώ για το λεξιλόγιο παραπάνω, που το θέλουμε. Λοιπόν, do you think that this is going to be good or bad for the environment? Δηλαδή, για το ότι να έχουμε ένα advancement της τεχνολογίας, of the technology, of AI. Καλό. Λοιπόν, as AI usage grows, the increasing use of raw material and resources, its energy consumption and carbon emissions are becoming an environmental concern. Δημιουργείται μια ανησυχία περιβαλλοντική. The professors, δηλαδή, ας πούμε, χρησιμοποιούνται πετρέλαιο για να φτιάξουν το πλαστικό, ας πούμε. Τα παραπάνω χρησιμοποιούμε μέταλλο για να φτιάξεις το ρομπότ. Χρησιμοποιούμε material και resources και για να δημιουργηθούν το AI και η τεχνολογία καταναλώνεται και πάρα πολύ ενέργεια. Και έτσι έχουμε και πάρα πολλά ψηλά carbon emissions. The processors used in the development of artificial intelligence algorithms consume a lot of electricity. In simple words, thinking robots and artificial intelligence machines require a lot of electricity to work. Χρειάζονται πολύ ενέργεια, ρεύμα για να δουλέψουν. Αλλά δεν σημαίνει ότι πρέπει να την παράγουμε με τον κλασικό τρόπο με τα power plants. Τα power plants τι είναι? Τα power plants είναι ηλεκτροπαραγωγική σταθμή. Δεν ξέρω ανάγκη να μολύνουμε το περιβάλλον. Υπάρχουν και άλλοι τρόποι. Με sustainable environmental ways or through Τούτος ο ηλεκτρισμός μπορεί να παράγεται με βιώσιμους τρόπους ή με polluting power plants που χρησιμοποιούν ακατέργαστο πετρέλαιο. So it really depends on the resources that the thinking robots will be using. Δηλαδή, ποια είναι τα resources, να χρησιμοποιούμε sustainable ways ή να χρησιμοποιούμε τα power plants για να παράγουμε το ηλεκτρισμό. If smart autonomous cars, for example, use renewable energy instead of oil, then the new autonomous vehicles will be friendlier to the environment than the ones we have now. Moreover, AI can be a net positive contributor. Το net positive contributor, παιδιά, τι είναι? Net positive είναι ένας καινούριος τρόπος όπου οι εταιρείες, οι επιχειρήσεις προσπαθούν και βάλουν παραπάνω, προσπαθούν και συνεισφέρουν και επιστρέφουν πίσω στην κοινωνία και στο περιβάλλον παρά από ό,τι να παίρνουν. Δηλαδή, προσπαθώ όχι μόνο να παίρνω από το περιβάλλον, αλλά και να επιστρέφω πίσω. Δηλαδή, εκείνο που επιστρέφω να παραπάνω από εκείνο που παίρνω. Γι' αυτό ονομάζεται net positive. Δηλαδή, άμα τα αφαιρέσεις, φτιάχνει net positive, φτιάχνει θετικό, είτε αρνητικό. Όχι net negative, net positive. Contribution είναι η συμβολή. Εντάξει. Contributor, συμβολέας. Άρα,
μπορεί να έχει θετική συμβολή στο περιβάλλον, στη βιωσιμότητα των περιβάλλων, σε πολλές βιομηχανίες. Here are some examples. In agriculture, AI can transform production by better monitoring and managing environmental conditions and crop yields. Δηλαδή, για παράδειγμα, μέσα στα θερμοκήπια, είδα ότι αυξήθηκε πολλά η θερμοκρασία, αυτόματα ανοίγω μίστ και ρίχνω κάτω τη θερμοκρασία. Το μίστ είναι τα droplets of water, είναι τα σταγονίδια, για να δροσίσω τα φυτά αυτόματα. Δεν χρειάζεται να κάποιος άνθρωπος να ελέγχει τα φυτά. Αυτόματα γίνονται. Crop yield σημαίνει συγκομιδή, δηλαδή μαζεύω τη σουδιά μου, δηλαδή να υπάρχει αύξηση στη συγκομιδή. AI can help reduce both fertilizer and water. Fertilizer είναι τα λιπάσματα. All while improving crop yields. Δηλαδή, άμα υπάρχουν μηχανήματα και προγράμματα τα οποία προστατεύουν τις συσκευές μας και τις καλλιεργίες μας, δεν χρειάζεται να χρησιμοποιούν τόσα πολλά λιπάσματα για τον τοκτόνα. Εντάξει, γιατί είναι οι άλλοι παράγοντες ρυθμισμένοι. In addition, there are certain smart algorithms that, based on previous statistics, can predict the demand of the production of goods for food quantities at the restaurant. Ας πούμε, τον μήνα, τον Ιούλιο στο Play for All, ήρθαν 50 άτομα στις 5 του εβδόμου. Τον Αύγουστο ήρθαν 100. Άρα και τον επόμενο χρόνο, τις ίδιες μέρες, το πιο λογικό είναι ότι τον μήνα είναι κάτω η παραγωγή. Άρα γιατί να αγοράσω τόσα πολλά πράγματα, για να τα στοκάρω και να μου χαλάσουν και να τα πετάξω. Άρα, αν έχω αλγορίθμους που μπορούν να επεξεργάζουν τα δεδομένα, να έρθει το ρομπότ και να μου πει σήμερα αγόρασε τόσα γραμμάρια, τόσα κιλά, ας πούμε, γάλα, τόσα γραμμάρια γιαούρτι. Άρα να μειωθούν τα σκουπίδια και η υπερκατανάλωση. So waste will be limited if factories and restaurants can estimate the amount of goods and food quantities they need to prepare each time. Σκεφτήκα, ας πούμε, να ετοιμάσω π.χ. ας πούμε, στα μάτια τα waters, στην δουλειά του παπά μου. Παράγουν, ετοιμάζεται το μπουφέ. Αλλά υπήρχε πρόγραμμα και αλγορίθμος, ο οποίος μπορεί να ελέγξει, ας πούμε, και να μελετήσει κάθε μήνα πόσο πάει φεύγει. Τον επόμενο χρόνο, τον Ιούνιο ή τον Αύγουστο, να κάνεις το ίδιο περίπου. Επειδή πάντα οι μήνες έχουν μια σταθερή, ας πούμε, π.χ. για παράδειγμα, στο Play for All πάντα ο Ιούνιος είναι κάτω, γιατί ο κόσμος θέλει να πάει θάλασσα. Ύστερα ο Αύγουστος είναι πάνω, γιατί ο κόσμος συνήθιζε τη θάλασσα και πιάνει τον ιδέο και θέλει να πάει μες στο air conditioning. Έχεις κάποια μοτίβα που αναλαμβάνονται. Εντάξει. Λοιπόν, McDonald's already uses this type of software. Τα McDonald's κάνουν το ήδη. Furthermore, AI can be used to protect oceans from illegal overfishing. In the future, AI methods may create a digital dashboard, control panel, δηλαδή, πύργος ελέγχου, for the planet, allowing us to monitor, model, foresee, να προβλέψουμε and manage environmental systems at a global scale. And I believe that the line will incorporate and make use of AI environmental monitoring systems. Τώρα θα σας εξηγήσω τι είναι τούτα. Λοιπόν, αν έχεις ρομπότ μες στους ωκεανούς που μπορούν να υπολογίζουν περίπου πόσα ψάρια υπάρχουν, να σου πεις stop, δεν δίκαιος να ψαρέψεις άλλο. Εντάξει. Κάναμε overfishing σε τη θάλασσα. Αν προχωρήσουμε να ξαφανίσουν τα ψάρια. Και το control panel μπορεί να γίνει γενικά τον πλανήτη, λέει. Μπορεί, ας πούμε, σε ένα δάσος, ας πούμε, ένας δορυφόρος να μπορεί να ρίχνει ψηλά, ας πούμε, πόσο σε εκατό του δάσους καταστράφηκε και να σου πει δίκαιος να κόψεις άλλα δέντρα που να είναι. Πρέπει να τα αφήνεις με την αμότωση ύστερα.
Άρα, monitor, model and foresee and manage environmental systems at a global scale. Εντάξει, σε παγκόσμιο βαθμό. Το The Line είναι κάτι που χτιστήκε, αλλά δεν είναι να το εξηγήσω τώρα. Μια υπόγεια πόλη. Τούτο σβήστε το. Το σβήστε το. Λοιπόν, τούτη ερώτηση follow-up, δηλαδή είναι μέσα στις ερωτήσεις που μας εδώ κάνω. Μια ερώτηση που μπορεί να πέσει σαν follow-up questions. Τούτο είναι όμως σαν follow-up. Δηλαδή, που έχει σχέση με την πιο πάνω, αλλά δεν την γράφει μέσα στα φυλάδια σας. Εντάξει. Λοιπόν, τούτη δαμή όμως δόθηκε τούτη ερώτηση. Are college, university courses and degrees in traditional subjects such as maths, history or language now outdated? Τι σημαίνει τούτη ερώτηση? Τα courses και τα πτυχία σε παραδοσιακά μαθήματα, όπως τα μαθηματικά, ιστορία και γλώσσες, είναι outdated, δηλαδή τώρα είναι της μόδας πλέον, δεν χρειάζονται. Τι νομίζετε? Η γνώμη μου εμένα είναι ότι τα μαθηματικά μπορούν ποτέ να είναι outdated. Since all sciences are based on maths, including programming and computer science. In order to send a rocket to the moon, you will need maths. Maths are found in every domain of life. They will never be considered outdated. Λοιπόν, επειδή λαλή σου τώρα είναι η τεχνολογία που περισχύει σε ούλα. Και είναι η τεχνολογία πιο σημαντική λαλή σου. Τούτο σημαίνει ότι τα μαθηματικά είναι σημαντικά. Αφού η τεχνολογία βασισμένη πάει στα μαθηματικά, άρα πώς μπορείς να πετάξεις τα μαθηματικά? Λοιπόν, μετά ρωτάς για τα languages. Languages are still not outdated because translation programs have not been perfected yet, and a machine cannot replace a real language connoisseur. Ένα πραγματικό γνώστη των γλωσσών. Connoisseur είναι ο γνώστης. Αν δεν ξέρετε τη λέξη connoisseur, μπορεί να πείτε person who knows how to speak languages. History has its own value. Λοιπόν, τώρα η ιστορία είναι outdated. It may not be as popular as some scientific subjects, historia, but as we know, history repeats itself, and we can learn things from the past and from our roots. We only know who we are when we know where we came from. History is important, and even if it is not as popular now as it used to be, in my opinion, it should never be considered outdated. Γιατί μπορούμε να μάθουμε πολλά πράγματα που την ιστορία και που τα λάθη που γίνανε στο παρελθόν. Λοιπόν, τούτο είναι το επόμενο κεφάλαιο, το επόμενο κείμενο, friendship pruning. Εντάξει, λοιπόν, το pruning, παιδιά, το άμα καθαρίσω την αυλή μου που τα ξερόχορτα. Εντάξει. Εξηγά το δάμε. Pruning is a word usually used to describe the cutting out of dead flowers and trees in the garden. However, sociologists are now using it more and more to talk about cutting friends out of our lives. Γιατί, λόγω της πανδημίας. Since the pandemic of 2020 to 2021, with many of us confined to our homes, κλειστοί στα σπίτια μας, κλεισμένοι στα σπίτια μας, το confined, experts say many of us have socially distanced ourselves away from friends. Έχουμε να αποσύνδεθεί από τους φίλους μας. The worst affected have perhaps been those at the life intersection, σε τομήν της ζωής τους, δηλαδή και από αλλάσουν φάσεις στη ζωή τους. Οι αυτοί που τους επηρεάζουν περισσότερο αυτό το πράγμα είναι αυτές που αλλάσουν τομείς στη ζωή τους, φάσεις στη ζωή τους. Ας πούμε, κάποιους που τελειώνουν στο σχολείο, που ξεκινούν το πανεπιστήμιο, που ξεκινούν η οικογένεια τώρα ή πάσουν or going into care ή πάσουν σε ένα γυροκομείο λόγω ότι μεγαλώντα σε ηλικία. It seems that these groups have been, δηλαδή αλλάσουν φάση στη ζωή μου. Αν αλλάσουν φάση, δεν κάνει που αποξενωθήκαμε ένας από τον άλλον, αν αλλάξει και περιβάλλον, πιο δύσκολο να ξανασυνδεθείς.
It seems that this group have been particularly vulnerable to long-term disconnection and loneliness. Μοναξιά. Of course, the pandemic offered a crash course in online communication. Είχε, ας πούμε, τα online τα μαθήματα. The number of people aged 75 and over using social media and emails to connect doubled in those 2 years. Δηλαδή, τα άτομα τα οποία έχουν ηλικία 75 και πάνω και χρησιμοποιούν τα social media διπλασιαστήκαν. 75 και πάνω, δηλαδή μιλούμε για μεγάλες ηλικίες. Μιλούμε για παππούδες και γιαγιάδες. Λοιπόν, while for many friendship pruning is an unintentional result, unintentional, δηλαδή, τι σημαίνει unintentional? Το intention είναι η πρόθεση, ναι. Το unintentional τι σημαίνει? Χωρίς να το θέλω. Εντάξει, χωρίς να έχω πρόθεση να το κάνω. It's an unintentional result of circumstance, δηλαδή έγινε χωρίς την πρόθεση μας, λόγω συγκυριών. For others, it has been intentional. Κάποιοι θέλουν να το κάνουν. Some have focused on people they feel are most important in their lives and cut out others. Some say that time spent apart from certain friends gave them some perspective to reevaluate the importance of those relationships. Δηλαδή, κάποιοι λένε ότι το ότι έμεινα μακριά από τους φίλους μου έδωκε μου την ευκαιρία να κάνω re-evaluate τη σημασία αυτών των σχέσεων. Νόμιζα ότι τελικά είχα τους φίλους ανάγκη, αλλά τελικά τώρα που έμεινα και χωρίς τους, κατάλαβα ότι δεν ήταν πολλά σημαντικές φιλίες τους, που είχαν τυπικές. Maybe the time and energy needed to rebuild is just isn't worth the effort. Δηλαδή, χάσαμε τους γνωστούς μας τώρα με το COVID αρκετούς. Η ενέργεια που χρειάζεται για να κάνω reconnect με τους ανθρώπους αξίζει τον κόπο. Δηλαδή, έχω άλλα πράγματα πιο σημαντικά να τρέξω τώρα. All of us struggle to maintain our social lives in uncertain times. Όλοι μας δυσκολευόμαστε να συντηρήσουμε την κοινωνική μας ζωή σε στιγμές που είναι αβέβαιες. While some friendships are obviously more important than others, experts, whether horticultural or sociological, advise against pruning too aggressive. Το horticultural είναι ό,τι είχε να κάνει σχέση με τη γεωργία. Θυμάστε τα χόρτα, και το culture. Εντάξει. Άρα, και κυριολεκτικά το pruning να το κάνεις too aggressively, και κοινωνιολογικά, δεν το συστήνουν. Advice against pruning too aggressively. Δηλαδή, να κάνεις pruning, να καθαρίζεις τα χόρτα και τους αχρίαστους φίλους, αλλά όχι πολλά aggressively, γιατί λέει, as new growth may not return. Εντάξει, μπορεί να μην υπάρξει νέο, μπορεί ας πούμε να τους αποκόψεις και που να τους χρειαστείς, μετά να μην τους έχεις. Μπορεί να νιώσεις μια στιγμή ότι έμεινες τέλεια μόνος σου. Λοιπόν, τώρα πρέπει, όπως είπαμε και χτες, μόλις τελειώσουμε το κείμενο, μόλις μας βάλει το κείμενο μπροστά μας, δεν θα μας αφήσει χρόνο να σκευάζουμε το κείμενο ξανά. Ξέρουμε το κείμενο τώρα, σκευάζουμε με συντάξει. Να μας πει το general impression που έχουμε για το κείμενο. Το general impression. Μπορείτε να πείτε ό,τι θέλετε, φυσικά, δικό σας το impression. Μια εισήγηση δική μου, ας πούμε, είναι η εξής. I totally agree that the pandemic has isolated many of us. It is true that people who have had to deal with new beginnings and were out of their comfort zone isolated themselves the most in order to cope. As you have to face a lot of new responsibilities, when you have to face a lot of new responsibilities, it is hard to find time to socialize. Δηλαδή, έχεις να αντιμετωπίσεις καινούργια αρχή, δηλαδή να πάεις πανεπιστήμιο, να ξεκινήσεις καινούργια δουλειά. Πολλά πιο δύσκολο, απομονώνεσαι γιατί είναι πολλά πιο δύσκολο να βρεις χρόνο να κοινωνικοποιηθείς. Πόσο μάλλον σε μια εποχή όπως το COVID. Πολλά πιο δύσκολο. Λοιπόν, however, that does not mean that this group of people does not suffer from loneliness.
Δηλαδή, μπορεί να πρέπει να ξεκινήσω το δουλειά για να μην έχω χρόνο να κοινωνικοποιηθώ και να χάσω τους φίλους μου, αλλά δεν σημαίνει ότι επειδή είμαι busy, θα νιώθω μοναξιά. Μπορεί να νιώθω μοναξιά πάλι, αλλά να είμαι busy. Έχω πολύ άσχολα, έχω πολλές δουλειές, αλλά είμαι μόνος. At the same time, it is obvious that the pandemic offered a crash course in online communication, including online lessons, learning and teaching. Τούτο είναι αλήθεια, ναι, εντάξει. Ξεκινήσαμε τα από το COVID και όταν μας σταματήσουν τα μαθήματα στο πίστο, είχε γονείς που τους πιάνναμε, όχι γονείς σας, δεν είχε περιπτώσεις όμως, και να μην τους τηλέφωνο να κατεβάσουν το Teams και ρωτήσαν μας πώς ανοίγουν τον Google. Για τον κόσμο που δεν ξέρει. Αναγκαστήκαν να μάθουν ο κόσμος. Για να το κατεβάσουν το Teams. Εντάξει. I believe the pandemic gave us a chance to understand what it is important in life and what it is not, including some relationships. But I totally agree that pruning too aggressively may destroy the social network of someone, and that may be irreversible. Τι σημαίνει irreversible? Ναι, δεν μπορεί να επιστρέψει πίσω. Έχει λέξη στα ελληνικά. Έρχεται μας μία ανατρέψιμο. Έτσι, ναι. Θα μένω να πέσω εδώ. Γράψτε το όσοι θέλετε. Μία ανατρέψιμο. Το reversible είναι ανατρέψιμο, αλλά το μία ανατρέψιμο είναι όπως το 50. Δεν μπορεί να επιστρέψει πίσω. Λοιπόν, άρα με λίγα λόγια, η πανδημία απομόνωσε μας, πιο πολλά απομόνωσε τους ανθρώπους που είχαν να κάνουν με καινούργια για να αρχίσει τη ζωή τους. Συμφωνώ ότι πρόσφερε μας ένα crash course στο online communication, η πανδημία. Βοήθησε μας να καταλάβουμε τι σημαντικό και τι είναι, αλλά δεν πρέπει να αποκόψουμε απότομα τους φίλους μας στη ζωή μας, γιατί μπορεί να είναι μία ανατρέψιμο, να μην μπορούμε να το φέρουμε πίσω. To what extent did your friendship group change during the pandemic? I still have the same friends. Άλλαξαν οι φίλοι σου κατά τη διάρκεια της πανδημίας? Όχι, έχω ακόμα τους ίδιους φίλους. However, I see them much less often because our habits have changed. I do not know, however, if our friendship can last when we do not see each other so often. Δηλαδή, είναι ήδη οι φίλοι μου, αλλά δεν τους βλέπω τόσο συχνά τώρα. Αλλάξαν οι συνήθειες μας. Δεν ξέρω φυσικά πόσο καιρό μπορεί να κρατήσει το πράγμα, άμα δεν βλέπουμε τόσο συχνά, θα κρατήσουν οι φιλίες μας. Do you think that socializing will ever return to how it was before? Τώρα γιατί σας βάλω να μιλάτε, γιατί πρέπει να καλύψουμε την ύλη. Αν προλάβουμε και καλύψουμε την ύλη, να σας βάλω να μου πείτε εσείς απαντήσεις. Αλλά μπορεί να χρειαστεί, εγώ την αγκάθω καλά να καλύψουμε την ύλη, να κάνετε και όπως σας είπα σπίτι, δηλαδή να έχετε την ερώτηση μπροστά σας και χωρίς να διαβάζετε από το φυλάδιο, να δοκιμάσετε να απαντήσετε μόνοι σας. Να απαντήσετε μόνοι σας χωρίς να κολλήσετε, πάρτε και πηγαίνετε παρακάτω. Να ξέρετε και επικεντρωθείτε πάτε σε ερωτήσεις που δυσκολεύεστε παραπάνω. Ναι. Ναι, μπορείς. Αφού τώρα που να κάνεις εξασκήσεις σπίτι σου, μπορείς να δοκιμάσεις να κάνεις improvise. Αν κολλάς, μπορεί να έρθεις στο φυλάδιο σου να δεις να υπογράψα εγώ. Δηλαδή μπορείς να πεις τις δικές σου απαντήσεις. I would have hopes. Πιστεύεις ότι το κοινωνικοποίηση είναι να επιστρέψει ποτέ στο σημείο που ήταν πριν? I would have hopes that this would happen if we weren't bombarded with news about new diseases such as monkeypox and forthcoming pandemics. Θα το ήλπιζα αυτόν, αλλά μπομπαρδιζόμαστε με νέα ότι να έρθουν νέες αρρώσκες όπως το monkeypox στην Κύπρο, αυτή στην Ελλάδα είναι έναν κρούσμα και να έχει και άλλες πανδημίες που να έρθουν, άρα θα μπορούμε να επανέλθουμε. For example, the main spokesperson for COVID-19, who is no other than Bill Gates, and an άλλος που τον Bill Gates, is now speaking to people, telling them to prepare about new pandemics. Κάνουμε που τα post online και κάνουμε και documentaries που τους λέει στον κόσμο ετοιμαστείτε για νέες πανδημίες. Πώς θα ετοιμαστείτε? This is what happened with COVID-19, and he warned us about the COVID-19 pandemic, and then it happened. Hence, έτσι, I am unsure whether the pandemic has been an accidental event. It may have been something planned. If it has been something planned, it means that it had its purposes. Είχε τους λόγους της που έγινε.
And one of the purposes, I believe, has been to change the way people communicate and connect. We're currently observing the emergence of new online communication technologies and software, and a great shift from physical communication to online communication, which is irreversible. Είναι μη ανατρέψιμη, πιστεύω. Reducing real-life communication means, however, that this will have implication on our psychological health in the long run. They may be good or bad. Some people may feel neglected and lonely, and some others may feel more peaceful and having control of their own lives. Δηλαδή, να μειωθεί το real-life communication, πιστεύω, τούτο να έχει implications, δηλαδή να έχει επιπτώσεις πάνω στη ψυχολογική μας υγεία, και αυτές μπορεί να είναι καλές ή κακές. Για κάποιους ανθρώπους που είναι πάρα πολλά κοινωνικοί, θα νιώθουν μοναχικιά. Για τους κλειστούς ανθρώπους που είναι οσοστρεφείς, να νιώθουν παραπάνω ηρεμία και ότι μπορούν να αλλάξουν τη ζωή τους. How was your education affected during the pandemic? Ξέρετε πάρα πολύ καλά να μου περιγραφείτε. Πώς άλλαξε η εκπαίδευση σας στην πανδημία? My education has been in general a mess during the pandemic and a chaos. In high school, not all teachers knew how to run proper online lessons. So when we were down with COVID, I'm down with something, σημαίνει αρρωστώ με κάτι, εντάξει. Αν το ξεχάσεις, πες, when we were sick with COVID, when we got COVID, or when we were COVID contacts, ή όταν ήμασταν επαφές, we had to stay in quarantine and we missed school. And our lessons. Έχαναμε το σχολείο γιατί ήμασταν επαφές, ακολουθούσαμε COVID, μια την άλλη. The teachers who were unable to run proper online lessons would only send us our homework and tasks to do at home. But that wasn't enough. So in general, we missed most of our syllabus and haven't been appropriately prepared for our midterm and final exams. Ισχύει? Έτσι έγινε? Λοιπόν, what were the advantages of being in a lockdown and confined to your home? Υπήρχαν θετικά? Το ότι κλειστήκαμε στα σπίτια μας? Υπήρχαν. It hasn't been an easy experience. However, I was given the chance to be more peaceful and spend some time with my family members. Τούτον. Θετικό. Τι? Έχεις τώρα φτάσει στις παλούζινούλα. Ήταν beautiful από τα αργά μας και πες τις εξετάσεις. Θέλω να το πείτε το πράγμα, το θετικό είναι το να το εξετάσεις. Θα αρέσει σε κανέναν, αν το πείτε. Λοιπόν, can two people ever really be lifelong friends? Εν και ρωτάσαι γενικά και αν τα θετικά της πανδημίας, θα λύσου και είναι το θετικό του να είσαι κλεισμένο σπίτι σου. Να πεις ότι χάνω μαθήματα. Δεν πάει να το πεις. Είναι αρνητικό είναι το πράγμα, να φανεί ότι είσαι εμπαλάτος. Τι? Οκ, ενώ γράψω. Ναι, τούτον γράψαμε. Peaceful. Να βάλουμε careless. Ξένιαστος. Ξενώνυμα σχέτα. Ναι, ήταν ωραία. Είχε τα καλά του, ναι. Can two people ever really be lifelong friends? Yes, I believe they can. Πώς, πάμε το κουμπί. Μπορούν δύο άτομα να είναι φίλοι για μια ζωή? Yes, I believe they can. I know many people who have been friends for many years until they got old. There are people who have chosen to have bonds with each other too. For example, when one of the two friends christens the other friend's child, αν ένας φίλος βαφτίζει το παιδί του άλλου, they have even more reasons to keep in touch, and this creates a long-term beautiful relationship between the two people. Ας πούμε, αν έχεις τώρα μια φίλη στο σχολείο, Μανέωτα, και ύστερα από να με μεγαλώσει άλλο λίγο, βαφτίσεις το μωρό σου, ή μπεις του μέρα στο κάμον της, να έχετε λόγο παραπάνω να έχετε σχέσεις. Λοιπόν, for you, what kind of friendship is worth the effort of maintaining? Ποιο είδους φιλία αξίζει να κρατάμε στη ζωή μας? A friend who accepts who you are when he or she knows who you really are. Ένας φίλος που σε δέχεται όπως είσαι, ένας φίλος που σε δέχεται ενώ ξέρει ποιος είσαι πραγματικά. Ένας φίλος που σε δέχεται ενώ ξέρει τα flow σου, τις ατέλειες σου. Τι λάθη έχεις κάνει.
A friend who you can open up to and you can trust to speak to and confine your problems to. Confine your problems τι σημαίνει? Να εσωτερικεύσω τα συναισθήματα μου σε κάποιον, τα προβλήματα μου και να μην έχω ανασφάλεια από την ώρα που του μιλώ. Is a friend that is worth having for a life. Of course, this has to be mutual, αμοιβαίο, between the two friends. Otherwise, it won't last. Να ξέρετε, το mutual ότι σημαίνει αμοιβαίο, αλλά δεν το ξέρετε. I don't believe that people who you go for a coffee with are necessarily real friends. When a friend is a real one, you don't have time to see them every week, but whenever you need them, or vice versa, both are there for each other. This is a kind of friendship that is worth the effort of maintaining. Συμφωνάτε? Δεν είναι οι φίλοι που να πάει σε καφέ μια την άλλη και να κουτσουμπολέψετε και που να χρειαστείς βοήθεια. Δεν μπορεί. Μπορεί να έχει μια φίλη που είναι πολλά μπιζή γιατί δουλεύει, έχει οικογένεια, έχει μωρά, ή έχει εξετάσεις και ένα χώδι και δεν μπορεί να δεις πάρα πολλές συχνά, αλλά όποτε τη χρειαστείς να σε βοηθήσει. Και είναι η πιο πραγματική φίλη. Τι είναι που πάει καφέ και πίνεις καφέ μαζί της, το ξέρει άλλη που είναι δίπλα σου. Μα δεν χρειαστείς. Κάνεις τηλέφωνο το φίλο σου, αλλά του, είμαι καλά, σπίτι μου. Έρχομαι τώρα. Ξέρω, Τζος, που δεν μπορώ αυτό τώρα, από μένα τρέχω για καφέ. Αφού τώρα συζήτησα, τώρα δεν χρειάζομαι. Τώρα ανιστάζω. Είναι δικαιολογία. Θα πρέπει να σημαντικό λόγο άλλο για να σου βρει δικαιολογία, όχι έτσι. Λοιπόν, τούτο είναι το δεύτερο article. Φάνηκε λίγο πιο εύκολο το δεύτερο, γιατί ανάπτυξα εγώ πιο λίγο τις ερωτήσεις. Δεν είναι ότι είναι πιο δύσκολες όλες τις ερωτήσεις, δάμε. Δηλαδή, τούτη είδαμε ερώτηση που διαβάσαμε για τα ρομπότ, όσα να αλλάξουν το εργασιακό χώρο. Δεν είναι ανάγκη να μιλήσεις για κάθε επάγγελμα ξεχωριστά. Έχουμε οι πρώτες... Περίμενε. Το εν. Ναι. Λοιπόν, ας πούμε, τούτο θα είμαι μόνο εν απάντηση. Τα άλλα είναι ιδέες. Δηλαδή, το πιο απάντηση δεν είναι ανάγκη να το πράγμα, αφού δεν είναι να έχετε χρόνο. Ναι. Λοιπόν, τώρα έμεινε μου το part 3 να σας κάνω, 3 με 6 γραμμές. Βάλεις μου δύσκολα τώρα. Απλά πρέπει να απαντάς την ερώτηση. Ναι, δεν έχει γραμμές. Τώρα να δούμε τα λεπτά, λίγο να δούμε τα λεπτά. References, review. Design, references, home. Ξέρεις τώρα το πρόβλημα μου με εμένα. Μπήκε με το πράγμα, με έτσι μπορώ. Πες μου, πόσο είναι. 8 λεπτά. Έφτιανε 8 λεπτά και για τα 2 άτομα. Άρα για έναν άτομο είναι 4 λεπτά. Άρα... Όχι, το part 2. Το άρθρο. Άρα για έναν άτομο είναι 4 λεπτά, ναι. Άρα θα μιλάτε 1 λεπτό σε κάθε ερώτηση, σημαίνει 4 ερωτήσεις να κάνει. Αν μιλάτε μισό λεπτό, να σας κάνει 8. Αν μιλάτε, καταλάβες κάπου 4 με 8 ερωτήσεις, μισό με 1 λεπτό κάθε ερώτηση, θα είστε κομπλέ. Εντάξει. Περνάει η ώρα πολλά γλύωρα. Το καταλάβεις. Απλά, εκείνες και θα σε ρωτώ, ας πούμε, what is your favorite sport και να μου αναλύσεις what is your favorite musical instrument. Πρέπει να απαντάς την ερώτηση. Πρέπει να δείξεις ότι κατάλαβες την ερώτηση. Ότι απάντησες σχετικά την απάντηση. Όχι να σε ρωτώ άλλα και να απαντάς άλλα. Είναι το σημαντικό. Γι' αυτό πρέπει να κατανοήσετε πάρα πολλά καλά τις ερωτήσεις και να έχετε υπόψη έναν περίπου που θέλετε να πείτε. Λοιπόν, τώρα, είμαστε στο part 3. Έμεινε μου το part 3 το επόμενο μάθημα. Αλλά για να μπορείτε να ξεκινήσετε να σκευάζετε και μόνοι σας.
Ανησυχώ λίγο ότι τώρα θέλετε να σχολάσετε να ξαναπροχωρήσω λίγο παρακάτω. Επειδή δεν έχει interaction το μάθημα, κουράζεστε λίγο πιο εύκολα. Ξέρεις, να μου πούμε παραξενεύει τώρα εμένα, ότι είχα την εντύπωση ότι είχα γράψει τα ζευγάρια σας μες στο φυλάδιο μου, δαμέ. Αλλά... λάθος στο chat. Πιθανόν η μάνα μου να θέλει να μου στείλει την κόρη μου. Θα είμαστε.